Μόνο κάποιες διαδικαστικές λεπτομέρειες απομένουν για να ξεκινήσει η λειτουργία του σταθμού μεταφόρτωσης απορριμμάτων στη ζωοδόχο του Δήμου Ζήτσας, όπου οι εργασίες έχουν ολοκληρωθεί. Το ITV εξασφάλισε τα πρώτα πλάνα από το χώρο που θα λειτουργήσει ο σταθμός, ο ένας από τους τέσσερις στην περιφερειακή ενότητα Ιωαννίνων, με τις εικόνες να αποτελούν τον αδιάψευστο μάρτυρα για ένα έργο σπουδαίας περιβαλλοντικής σημασίας, που ταυτόχρονα με το περιβαλλοντικό αφήνει και οικονομικό αποτύπωμα, αφού θα μειώσει το κόστος μεταφοράς των απορριμμάτων στο εργοστάσιο αστικών στερεών αποβλήτων. Ο ΣΜΑ της Ζήτσας τελείωσε γρηγορότερα από τους άλλους τρεις, ενώ σε φάση λίγο πριν τη λειτουργία του είναι και ο σταθμός του Μετσόβου. Συνεχίζονται εντατικά αντιθέτως οι εργασίες για την κατασκευή του σταθμού του Δήμου Ιωαννιτών σε περιοχή μεταξύ Κουτσελιού και Νέου Κεσάριας, όπου βρέθηκε το πρωί της Τρίτης ο πρόεδρος του φορέα της Διαχειριστικής Ενότητας Ιωαννίνων, Σπύρος Κωνσταντόπουλος. Ο εργολάβος εδώ μας έχει ενημερώσει μαζί με την περιφέρεια Ηπείρου ότι πρόκειται μέχρι τέλος του μηνός να τελειώσει το συγκεκριμένο έργο, ο σταθμός μεταφόρτωσης του Δήμου Ιωαννιτών, προκειμένου να μπει σε λειτουργία. Ίσως πάρει μια μικρή παράταση, αλλά αυτό θα φανεί τελειώνοντας ο συγκεκριμένος μήνας και πώς θα πάει και ο καιρός. Από εκεί και πέρα, στο Δήμο Ζήτσας είναι έτοιμος ο σταθμός μεταφόρτωσης, στο Δήμο Μετσόβου το ίδιο, και παραμένει στο Δήμο Πογονίου, όπου υπολογίζουμε ότι θα είναι έτοιμος το Σεπτέμβριο. Από εκεί και πέρα όμως είναι βασικό θέμα η λειτουργία τους, ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε στη σωστή και ορθολογική διαχείριση των απορριμμάτων, το εργοστάσιο των απορριμμάτων και παράλληλα και τους πολίτες, διότι θα πέσει το κόστος από τα πετρέλαια που δεν θα πηγαίνουν πλέον τα απορριμματοφόρα μέχρι το εργοστάσιο, το κόστος μετακίνησης και παράλληλα και το υπόλοιμα που θα γυρνά μετά στον χώρο γενομικής ταφής. Αν όλα πάνε καλά και με τον καιρό, διότι βλέπουμε ότι βρέχει καθημερινά, θεωρώ ότι τέλος του μήνα θα έχει τελειώσει το συγκεκριμένο σταθμός μεταφόρτωσης. Θα μπούμε άμεσα στη διαδικασία για να δούμε πώς θα λειτουργήσει η σταθμή μεταφόρτωσης με όλα τα ωφέλη αυτά που προείπα. Και γενικότερα, καλώς εχόντων των πραγμάτων, το αργότερο το Σεπτέμβριο θα έχουν λειτουργήσει και οι τέσσερις. Και οι τέσσερις. Θα έχουν λειτουργήσει το αργότερο και οι τέσσερις. Δεν έχω εικόνα τι γίνεται στους άλλους νομούς, δηλαδή στο νομό Θεσπορτίας ή στο Πρεβέζης Άρτας. Θεωρώ όμως ότι και εκεί πηγαίνουν καλά και θα είναι και αυτοί σύντομα έτοιμοι, προκειμένου να λυθεί πλέον το πρόβλημα των σταθμών μεταφόρτωσης και να έχουμε ωφέλη, οικονομικά ωφέλη από τις μετακινήσεις των απορριμματοφόρων. Με την ιδιότητα του Προέδρου του Φορέα, που σύμφωνα και με την νομοθεσία είναι ο Φορέας Λειτουργίας της Μονάδας Αστικών Στερεών Αποβλήτων, ο κ. Κωνσταντόπουλος βρέθηκε το πρωί της Τρίτης στο εργοστάσιο, στο Ελευθεροχώρι, έχοντας την ευκαιρία να διαπιστώσει την άριστη λειτουργία της μονάδας, παρότι δεν φτάνουν σε καθημερινή βάση το σύνολο των απορριμμάτων από την Άρτα και την Πρέβεζα. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, επειδή η σταθμή μεταφόρτωσης δεν είναι έτοιμη και γι' αυτό γίνεται ο μεγάλος αγώνας, δεν πηγαίνουν όλα τα απορρίμματα στη μονάδα. Ας πούμε, η Άρτα και η Πρέβεζα δεν τα πηγαίνουν. Εν μέρη έχουν και δίκαιο, διότι είναι με πολύ μεγάλες οι αποστάσεις. Θα πρέπει να ολοκληρωθούν οι σταθμοί μεταφόρτωσης για να πηγαίνουν στη μονάδα επεξεργασίας των απορριμμάτων. Επισκέφθηκα σήμερα και επέβλεψα το χώρο όπου λειτουργεί το εργοστάσιο. Λειτουργούν όλα πάρα πολύ καλά, έχουν πιάσει τους στόχους, οι μάντες παραλαμβάνουν όλα τα απορρίμματα, προκειμένου να γίνει η διαλογή, η ηλεκτρονική διαλογή, πρώτα μέσα οπτικών ινών και φυσιτήρες με χαρτί, αλουμίνιο, γυαλί και πλαστικό. Γίνεται η ανάλογη ανακύκλωση, λειτουργεί η κομποστοποίηση σωστά. Οπότε λειτουργεί η μονάδα ολοκληρωμένα και πιάνοντας τους απαραίτητους στόχους. Θα χρειαστεί όμως ο ανάλογος χρόνος για να δούμε τι μελιγενέστε και πώς θα λειτουργήσουν όλα. Σταθμοί μεταφόρτωσης, εργοστάσιο, πράσινα σημεία, τοπικά σχέδια διαχείρισης, ώστε να έχουμε τη σωστή και ορθολογική διαχείριση των απορριμμάτων στο νομό αλλά και στην περιφέρεια Ηπείρου.